Γεια σας, είμαι ο Δημήτριος Μπεθάνης. Θα κάνουμε ένα βίντεο για τον ελληνικό και τον ινδικό πολιτισμό. Τι τους ενώνει, τι τους χωρίζει. Ποια είναι η σχέση, ποιες είναι οι διαφορές. Σίγουρα για ένα τέτοιο βίντεο πρέπει να πάμε ψηλά στον ουρανό. Πρέπει να δούμε αφιψηλού αυτούς τους δύο τεράστιους πολιτισμούς, γιατί οι δύο πολιτισμοί, και ο αρχαίος ελληνικός και ο ινδικός, είναι γνωστοί τη σπάση. Έχουν γραφτεί χιλιάδες βιβλία ήδη από τα αρχαία χρόνια και έχουν γίνει εκατομμύρια αναλύσεις, συζητήσεις, ντοκιμαντέρ, ταινίες κλπ. Η πρόθεσή μου είναι να φωτίσω άγνωστα στοιχεία αυτών των δύο πολιτισμών και για τους ίδιους τους πολιτισμούς και για τη σχέση που τους διέπει. Για να το κάνουμε αυτό, σαφώς πρέπει να πάμε ψηλά, να πάμε στον ουρανό. Για να δούμε. Αυτό που ενώνει τους δύο πολιτισμούς σίγουρα, καθοριστική ένωση δηλαδή που παίζει σημαντικό ρόλο, είναι η πολυθεΐα. Πολυθεΐα σημαίνει ότι αυτά τα έθνη, αυτοί οι λαοί πιστεύουν σε πολλούς θεούς, σε βασίλεια θεών που έχουν βασιλέα, που έχουν πατέρα, που έχουν οικογένειες και αυτοί οι θεοί καθορίζουν τον κόσμο τους. Είναι πολλοί θεοί. Υπάρχει θεός, μάλλον υπάρχουν χιλιάδες θεοί και στον ένα πολιτισμό και στον άλλον. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό είναι το κοινό νόμισμα αυτών των δύο πολιτισμών. Αυτή η ένωση όμως που έχουν οι δύο πολιτισμοί, η πολυθεΐα, είναι αυτό που τους κάνει σε κάποιο σημείο να είναι και διαφορετικοί. Για να καταλάβουμε ποια είναι αυτή η βάση και τι λέω εγώ ο Δημήτριος, αυτό πρέπει να το δούμε ως εξής. Οι Ινδοί ως λαός, ως έθνος, πάντα συμβαδίζουν με τους θεούς. Δηλαδή υπάρχουν οι θεοί και αυτοί οι άνθρωποι, οι Ινδοί, αυτοί οι εθνητοί, συμβαδίζουν στον κόσμο των θεών. Είναι παρά το πλάι των θεών. Στους Έλληνες στην Ελλάδα ο τρόπος είναι διαφορετικός. Υπάρχουν οι θνητοί, υπάρχουν οι άνθρωποι και οι θεοί συμβαδίζουν με τους θνητούς. Φαίνεται ότι είναι το ίδιο, αλλά δεν είναι. Στους Έλληνες οι θεοί πλάθονται συνεχώς, είναι ζωντανά όντα που αλλάζουν συνεχώς και πλάθονται σύμφωνα με τους θνητούς, σύμφωνα με τους ανθρώπους. Αυτή είναι η ιδιοποιώς διαφορά μεταξύ αυτών των δύο μεγάλων τεράστιων πολιτισμών. Οι μεν είναι υπό τους θεούς με αυτόν τον τρόπο, οι άλλοι είναι έξω από τους θεούς. Δεν ορίζουν οι θεοί που θα πάει η ανθρώπινη νόηση, η ανθρώπινη έρευνα, η ανθρώπινη δημιουργία. Αυτό είναι καθοριστικό στους δύο αυτούς πολιτισμούς και αυτό είναι και η καθοριστική διαφορά, δράτω με τις ευκαιρίες να το τονίσω, του ελληνικού πολιτισμού με όλους τους άλλους πολιτισμούς. Αυτή είναι η καθοριστική διαφορά. Δηλαδή οι Έλληνες δεν είναι υπό στους θεούς. Δεν είναι η θεολογία που ρυθμίζει τον κόσμο τους. Αυτός ο μεγάλος Ινδοευρωπαϊκός κόσμος, ο Ινδοευρωπαϊκός πολιτισμός, όπως τον είπανε πολλοί, παλαιότερα, να κάνω μια παρένθεση, έχουν πει οι Γερμανοί Ινδογερμανικός πολιτισμός, οι Άγγλοι, οι Βρετανοί έχουν πει Ινδοκελτικός πολιτισμός, αλλά παρέμεινε ο όρος Ινδοευρωπαϊκός πολιτισμός που ορίζει αυτό το φύλο των ανθρώπων. Αυτό που έχουν ένα κοινό στοιχείο που τους ενώνει είναι τα μεγάλα έπι. Δύο μεγάλα έπι έχουν οι Ινδοί, δύο μεγάλα έπι έχουν οι Έλληνες. Η Ιλιάδα των Ελλήνων είναι το πολεμικό έπος. Είναι ένας εμφύλιος πόλεμος που οι οικογένειες, φύλλα, επαρχίες συγκρούονται μεταξύ τους. Είναι πραγματικά εμφύλιος πόλεμος. Το ίδιο στους Ινδούς είναι η Μαχαμπαράτα. Απλώς η Μαχαμπαράτα έχει την ιδιαιτερότητα ότι προσθέτανε συνεχώς στίχους μέχρι που από Μπαράτα έγινε Μαχαμπαράτα. Τα δεύτερα έπι που είναι η Οδύσσεια στους Έλληνες και η Ραμαγιάννα στους Ινδουιστές, στους Ινδούς, είναι πιο ανθρώπινα, πιο κοσμικά, πιο καθημερινά έπι, όπου ο ήρωας είναι μια γυναίκα που πολλοί εποφθαλμιούν την ένωση με αυτή τη γυναίκα και γίνεται ένας άλλος πόλεμος που στηρίζεται όμως σε κοινωνικά δρόμενα και δεν έχει τόσο το ηρωικό στοιχείο. Αυτό που ενώνει τους ανθρώπους είναι ότι σε πανανθρώπινο επίπεδο πλέον είναι το εξής. Μόνο οι Ινδοί και οι Έλληνες έχουν έπι. Υπάρχει ένα έπος επιπλέον,
το λεγόμενο επωνομαζόμενο έπος του Γκιλγκαμές, το οποίο εγώ δεν είμαι σίγουρος ότι είναι έπος που είναι αυτούσιο, δηλαδή ότι όλα τα κείμενα της Μεσοποταμίας που έχουμε στα χέρια μας είναι ένα και το αυτό έργο. Άσχετα ότι από την ίδια περιοχή μπορούμε να τα ενώσουμε, δεν είμαστε σίγουροι ότι είναι το ίδιο. Γιατί δεν έχει τέλος. Ακόμη αυτή τη στιγμή έχουμε ένα μεγάλο, αλλά όχι ολοκληρωμένο ποσοστό του έπους του Γκιλγκαμές. Άρα στην πραγματικότητα αυτούσια έπη έχουμε 4 στον πλανήτη, 2 ινδικά, 2 ελληνικά. Αυτό επίσης ενώνει αυτούς τους 2 πολιτισμούς. Γιατί από αυτά τα έπη γεννιέται ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός και ο Ινδικός πολιτισμός, δηλαδή είναι σημαντικό αυτό, τους ενώνει. Ένα στοιχείο που προκύπτει από την θεολογία που είπα πριν και καθορίζει αυτούς τους 2 πολιτισμούς είναι το εξής στοιχείο. Οι Έλληνες, μιλώντας για τους λόγιους Ινδούς, τους αναφέρουν με ένα συγκεκριμένο όρο, είναι οι γυμνοσοφιστές. Δεν τους λένε ούτε σοφούς, σε μια αντιπαραβολή με τους σοφούς των Ελλήνων, τους προσοκρατικούς πριν την φιλοσοφία, ούτε τους λένε φιλόσοφους. Γιατί δεν τους θεωρούν φιλόσοφους. Οι Έλληνες θεωρούν τους Ινδούς λόγιους σοφιστές. Δεν είναι φιλόσοφοι, ούτε σοφοί. Ποια είναι η διαφορά σε αυτό? Είναι καθοριστική. Ο σοφιστής δεν έχει το περιθώριο να εξαπλώσει την έρευνα, τον λόγο του, τη σκέψη του, πέρα από αυτό που είπαμε πριν, που το καθορίζει η θρησκεολογία, που το καθορίζει η θεολογία. Δηλαδή οι σοφιστές υπόκεινται σε κανόνες, δεσμεύονται. Ενώ οι φιλόσοφοι και οι σοφοί είναι ελεύθεροι γιατί υπερίπτανται των θεών. Είναι καθοριστική διαφορά. Αυτό είναι το ένα και στον ένα πολιτισμό και στον άλλο. Δηλαδή οι Έλληνες θεωρούν, στηριζόμενοι στον πρώτο λόγο, είναι πολλοί που έχουν μιλήσει βέβαια και στους Έλληνες, όλοι οι φιλόσοφοι, όλοι οι σοφοί, αλλά θα πάρω σαν βάση αυτό που έχει πει ο Θαλής, ένας από τους μεγάλους 7 σοφούς των Ελλήνων, που λέει πάντα πλήρη θεών είναι. Δηλαδή τα πάντα, κάθε τι που υπάρχει είναι γεμάτο από τους θεούς. Όταν κάθε τι είναι γεμάτο από τους θεούς, πάβει να παίζει τόσο καθοριστικό ρόλο η σχέση μας με τους θεούς. Γιατί κάθε τι που κάνει ο άνθρωπος υπόκειται στον νόμο των θεών, αφού ο Θεός είναι μέσα του. Εφόσον ο Θεός είναι μέσα στον άνθρωπο, κάθε τι που κάνει ο άνθρωπος υπόκειται στον Θεό. Άρα γιατί εγώ πρέπει να έχω αυστηρούς κανόνες που θα διέπουν τον κόσμο μου και θα κατευθύνουν τη σκέψη μου, θα κατευθύνουν το πνεύμα μου, τη γνώση μου? Δεν υπάρχει λόγος. Γιατί τα πάντα πλήρη θεών είναι. Καθοριστικό στοιχείο. Βέβαια αυτό που έχει πει ο Θαλής, το έχουν πάρει μετά πολλοί άνθρωποι στον πλανήτη, το έχουν χρησιμοποιήσει, ακόμη και οι ίδιοι χριστιανοί, είναι ένα από τα βασικά στοιχεία που έχουν δανειστεί, κατά άλλους έχουν κλέψει από τους αρχαίους Έλληνες, όπου λένε πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Δηλαδή ολόκληρες θρησκείες έχουν πάρει αυτό το πνεύμα των Ελλήνων. Το υψικόρυφο σημείο όπου οι Ινδοί πλησιάζουν τους Έλληνες φιλοσόφους, παρότι είναι θεολογία, το υψικόρυφο που έχουν φτάσει και μιλάνε σε ένα επίπεδο που και στους Έλληνες είναι το ανώτατο, είναι όταν μιλάνε για την ψυχή. Μιλώντας για την ψυχή οι Ινδοί, δεν μπορώ να κάνω μία πνευματική ανάλυση. Θα προτιμήσω να διαβάσω αυτούσιο ένα μικρό κομμάτι από το κορυφαίο έργο των Ινδών, την Μπαγκαβάτ Γκίτα, που είναι μέρος από τη Μαχαμπαράτα, είναι ένθετο κομμάτι, το έχουν βάλει σοφοί Ινδοί, το έχουν προσθέσει στο μεγάλο έπος, που εξηγεί ακριβώς την θέση της ψυχής στον άνθρωπο, οπότε καθορίζει και τη σχέση του ανθρώπου στο ύψιστο, στο ανώτατο σημείο που μπορεί να σκεφτεί ένας άνθρωπος που βρίσκεται στον κόσμο της θεολογίας. Για να δούμε λοιπόν τι λένε οι Ινδοί. Θα το διαβάσω αυτούσιο σε μετάφραση του Δημητρίου Γαλανού. Η μετάφραση είναι στις αρχές του 19ου αιώνα, γύρω στο 1800-1805, αλλά το διαβάζω γιατί είναι απευθείας μετάφραση από τα σανσκριτικά στα ελληνικά της εποχής, δηλαδή στην αρχαΐζουσα. Για να δούμε λοιπόν τι λένε οι Έλληνες στην αρχή του 19ου αιώνα για τα κείμενα των Ινδών.
Ο Θεός μιλάει στον Αρτζούνα που είναι ο αρχιστράτηγος στον εμφύλιο πόλεμο της Μαχαμπαράτα και τον διδάσκει γιατί είναι υποχρεωμένος να πολεμήσει, να λάβει μέρος στον πόλεμο ακόμη και να αφαιρέσει ζωές από άλλους ανθρώπους. Κάτι που ο αρχιστράτηγος το αρνείται. Δηλαδή ο αρχιστράτηγος όταν αρχίζει ο πόλεμος, οι Έλληνες να σκέφτεστε την Ηλιάδα, πετάει τα όπλα στη γη και λέει εγώ δεν πολεμάω. Γιατί απέναντι βλέπω φίλους, βλέπω συγγενείς, βλέπω δασκάλους, βλέπω ανθρώπους που πιστεύουν τους ίδιους θεούς με εμένα, οπότε πώς μπορεί εγώ να κάνω μια ηρωική πράξη αφαιρώντας τη ζωή αυτών των ανθρώπων. Δεν είναι τιμητικό για εμένα, πετάει τα όπλα και λέει αρνούμε να πολεμήσω. Ο Θεός λοιπόν, ο μέγιστος Θεός των Ινδών από την Αγία Τριάδα, που είναι ο Κρίσνα, ο οποίος είναι ενσωμάτωση του Θεού Βίσνου, δηλαδή σαν να πούμε ενσωμάτωση σε εθνητό σώμα. Στους χριστιανούς είναι ο Χριστός, στους αρχαίους δεν έχουμε κάτι αντίστοιχο, είναι σαν να μιλάει όμως ο ίδιος ο Δίας. Δηλαδή είναι μια μέγιστη θεότητα, αναλαμβάνει να πείσει αυτόν τον αξιωματικό που είναι από το γένος των βασιλέων, που στις Ινδικές κάστες είναι η ανώτατη, να τον πείσει γιατί πρέπει να πολεμήσει και γιατί πρέπει να αφαιρέσει ζωή. Αυτό το κείμενο είναι καθοριστικό για τον πανανθρώπινο πολιτισμό, για τον Ινδικό και για τον Ελληνικό. Γιατί είναι το σημείο που μπορούμε να πούμε ότι οι Ινδοί σχετικά φτάνουν την ελληνική φιλοσοφία και στέκονται στο πλευρό των μεγάλων Ελλήνων σοφών και φιλοσόφων μέσα από τη θεολογία, από μια διαφορετική οπτική γωνία. Να δούμε λοιπόν τι λέει το κείμενο. Ο Θεός προσπαθεί να πείσει τώρα έναν θνητό άνθρωπο γιατί πρέπει να λάβει μέρος στην καθημερινότητα και να πολεμήσει. Τι του λέει? Σήμεν λυπή επί της μη αξίους λύπης. Δηλαδή λυπάσαι αυτούς που δεν αξίζει να λυπάσαι. Κάνεις λάθος δηλαδή, του λέει το θνητό. Χωρίς να βάλει τελεία και σοφούς λέγεις λόγους. Δηλαδή κάνεις λάθος αλλά αυτά που λες είναι σοφά. Ένα καταπληκτικό επίπεδο που το έχουν οι αρχαίοι φιλόσοφοι και οι αρχαίοι σοφοί που μιλάνε σε δύο επίπεδα, στον κόσμο των θεών, στον κόσμο των ιδεών και στον κόσμο των θνητών, στην ίδια πρόταση. Εδώ έχουμε λόγο ανωτάτου επίπεδου, σε παγκόσμιο επίπεδο, σε όλες τις γλώσσες, σε όλα τα γραπτά κείμενα. Του εξηγεί ότι έρχονται και παρέρχονται οι ζωές, οι ψυχές κλπ. Αλλά επειδή θέλει χρόνο θα πάω κατευθείαν στο σημείο που περιγράφει την ίδια την ψυχή. Δηλαδή δεν λέει τι περίπου ή τι νομίζω ή τι πιστεύω, περιγράφει αυτό καθεαυτό την ίδια την ψυχή. Ένα καθοριστικό κείμενο. Για να δούμε λοιπόν τι λέει. Φθήνοντα δε ρε... όχι. Ουδέ το παν τούτο πλήρες έστι. Τούτο γίνος και άφθαρτον, το δε αφθάρτο τούτο ουδείς ικανός εστί φθοράν πίσε. Δηλαδή μιλώντας για την ψυχή και για αυτό που υπάρχει μαζί με την ψυχή, θεωρεί ότι αυτό είναι άφθαρτο και κανείς δεν μπορεί να το φθείρει με κανένα τρόπο. Συνεχίζει. Φθήνοντα δε ρέθησαν παρά της θεολόγης τα σώματα ταύτα. Της ψυχής σούσης αηδίου, αφθάρτου, αμέτρου, ακαταλείπτου και απεριορίστου. Ταύτα άρα πολέμη κατά τον νόμο των Ισατρών. Δηλαδή φθήνοντα παρά τους θεολόγους, σωστά τους λέει, δεν τους λέει σοφούς ή φιλόσοφους ο Δημήτριος Γαλανός. Οι θεολόγοι θεωρούν λοιπόν τα σώματα ότι είναι φθήνοντα, δηλαδή φθύρονται, έχουν τέλος. Η ψυχή όμως είναι αίδιος, άφθαρτος, άμετρος, ακατάληπτος και απεριόριστος. Άρα εσύ πρέπει να παίξεις το ρόλο σου ως θνητόν χωρίς να φοβάσαι. Γιατί η ψυχή δεν λαμβάνει μέρος σε αυτή τη φθορά των σωμάτων. Είναι έξω. Συνεχίζει. Ως της δοξάζει την ψυχήν φθαρτικήν ή ως της φρονεί αυτήν φθαρτήν αμφότερη ούτη ουδέν είδαση. Η γάρ ψυχή ούτε φθείρει ούτε φθείρεται. Όποιος νομίζει ότι η ψυχή μπορεί να φθείρει άλλον ή ότι μπορεί η ψυχή να φθαρεί η ίδια, και οι δύο αυτοί κάνουν λάθος. Η ψυχή ούτε φθείρει ούτε φθείρεται. Η ψυχή δεν μπορεί να φθείρει ένα άλλον, ούτε μπορεί η ίδια να φθαρεί. Ούτε μην γεννάται ποτέ, ούτε θνήσει, ούτε γεννιέται ποτέ, ούτε πεθαίνει ποτέ. Αλλά ουδέ μεταγίνεται μη γεννημένη, αγέννητος δε, αίδιος, αμύετος, αμετάτρεπτος, διηνεκής, παλαιά και αναλύωτης έστη, και ουκ αναιρείται του σώματος αναιρουμένου. Κρατάω το τελευταίο. Η ψυχή δεν αναιρείται, δηλαδή δεν πεθαίνει όταν πεθάνει το σώμα. Μια καταπληκτική σκέψη, μεγαλειώδης, που την εκφράζουν σε αυτό το ιερό κείμενό του Ινδί. Συνεχίζει.
Ώστι σουν δοξάζει την ψυχήν άφθαρτον, αΐδιον, αγέννητον και αμετάτρεπτον, πώς σου το σιηθήσετε ως αυτός αναιρεί ή αίτιος γίνεται αναρεθήνε. Αυτός που γνωρίζει ότι η ψυχή είναι άφθαρτος, πώς μπορεί να πιστεύει ότι η ψυχή μπορεί να βλάψει ή να βλαφθεί η ίδια, να κάνει δηλαδή να αφαιρέσει ζωή, είναι αδύνατον. Καθώς γάρ ο άνθρωπος αφήσει τα παλαιά ημάτια άλλα κενά ενδύεται, ούτω και η ψυχή αφήσα τα παλαιά σώματα άλλα νέα ενδύεται. Όπως ο άνθρωπος αφήνει τα παλαιά ενδύματα για να βάλει νέα, έτσι και η ψυχή αφήνει τα σώματα για να μεταφερθεί σε άλλα σώματα κατόπιν. Τα όπλα ούτε έμνουση την ψυχήν και το πυρ ου φλέγει αυτήν, ουδεμήν το είδωρ μαλάσει ή ο αήρ μαραίνει αυτήν. Και τα 4 στοιχεία των αρχαίων όπως τα έχουν οι Έλληνες, τα έχουν και οι Ινδοί και τι λένε. Τα όπλα, δηλαδή το γήινο στοιχείο, δεν μπορεί να πειράξει την ψυχή. Το πυρ δεν μπορεί να πειράξει την ψυχή. Το είδωρ δεν μπορεί να πειράξει την ψυχή. Ο αέρας δεν μπορεί να πειράξει την ψυχή. Δηλαδή και τα 4 στοιχεία δεν μπορούν με κανένα τρόπο να βλάψουν την ψυχή. 2. Η ψυχή και λέγεται άτμητος, άφλεκτος, αμάλακτος, αμάραντος, αδιάφθορος, πανταχού διοίκουσα, αμετάτρεπτος, αμετασχημάτιστος, άναρχος, αόρατος, ακατανόητος και απαθής. Τι αυτήν τη γαρούν ειδότη την ψυχήν, ούκ αξιών συλληπίστε. Εφόσον λοιπόν σε διδάσκω εγώ, ακόμη και αν δεν το γνωρίζω, ότι η ψυχή είναι άφθαρτος και δεν υπόκειται σε κανένα νόμο φθοράς, τότε δεν υπάρχει λόγος να λυπάσαι, να πετάξεις τα όπλα και να πεις δεν πολεμάω. Πρέπει να παίξεις τον ρόλο για τον οποίο έχεις έρθει στον πλανήτη και ζεις μέσα στους ανθρώπους. Ένας καταπληκτικός θεόπνευστος λόγος, μάλλον δεν είναι θεόπνευστος, στους Ινδούς αυτόν τον λόγο τον λέει ο ίδιος ο Θεός, υποτίθεται. Δηλαδή είναι αυτό που θα λέγαμε στους Έλληνες, ο Πλάτωνας, ο θείος Πλάτων και άλλοι, αλλά βάζουν τον Πλάτωνα όπως είναι στο διάλογος Φέδων ή περιψυχής, είναι σε τέτοιο επίπεδο. Μέσα όμως από την θεολογία, προσέξτε, όχι από την φιλοσοφία. Αλλά για να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο, επειδή δεν μπορεί ο θνητός, βάζουν τον Θεό και τον λέει. Αυτός ο λόγος δηλαδή είναι ο λόγος του Θεού. Πώς έχουν φτάσει σε αυτό το ύψιστο σημείο οι Ινδοί από μια άλλη διαφορετική οπτική γωνία μέσα από την θεολογία. Το ανώτατο σημείο στον πλανήτη Γη ως την θεολογία. Βέβαια, ο Πλάτωνας, όπως και ο Θαλής, θα έχουν πει αυτά πριν τους Ινδούς. Προηγούνται κάποιους αιώνες. Αλλά παρόλα αυτά και οι Ινδοί με το δικό τους τρόπο έχουν φτάσει σε αυτό το υψηκόρυφο του ανθρώπινου πνεύματος. Θα πω ένα στοιχείο των Ινδών που είναι καθοριστικό, το 0. Σκεφτείτε, το 0 είναι αυτό που δεν υπάρχει. Αυτό που δεν υπάρχει ρυθμίζει όλη την αριθμητική, όλα τα μαθηματικά σε οποιοδήποτε επίπεδο και αν τα κοιτάξουμε. Αυτό που δεν υπάρχει ορίζει κάθε τι που υπάρχει. Αυτό είναι κάτι μοναδικό, κάτι πρωτοφανές. Εγώ το έχω πει με το δικό μου μυαλό, με το δικό μου πνεύμα, έχω πει το 0 είναι ο αριθμός από τον κόσμο των θεών. Είναι ένας αριθμός που δεν υπάρχει και καθορίζει όλους τους αριθμούς που υπάρχουν. Επειδή αυτό θέλει ένα δικό του βίντεο το 0, όπως και η Bhagavad Gita, πολλά από αυτά θέλουν δικά τους βίντεο, αλλά εγώ τα συμπυκνώνω. Επειδή το 0 λοιπόν είναι ένα τεράστιο επίτευγμα των Ινδών, ένα μεγάλο δώρο στον πανανθρώπινο πολιτισμό, δεν θα συζητήσω πολύ, θα βάλω 1-2 εικόνες, ελπίζω να μπορείτε να τις μεγενθύνετε όσοι βλέπετε ιδίως σε τηλέφωνο αυτά που λέω. Θα πω τι λέει ας πούμε η παγκόσμια επιστήμη των μαθηματικών, δεν χρειάζεται να μπορώ να το αναλύσω. Το 0 είναι ο υπέρτατος αριθμός που δόρισαν οι Ινδοί στον ανθρώπινο πολιτισμό. Ο αριθμός από τον κόσμο των θεών. Αυτή είναι η πραγματική μου άποψη. Η γιόγκα. Οι Έλληνες έχουν τη γυμναστική, το γυμνάσιο κλπ. Είναι ο αθλητισμός, έχουμε τον αθλητισμό. Οι Ινδοί το έχουν ως γιόγκα, δηλαδή ακόμη και εδώ υπάρχει θεολογία. Τι είναι η γυμναστική του σώματος, είναι η ένωση με το θείο. Δηλαδή πάλι ακόμη και στη γυμναστική εισχωρεί με κάποιο τρόπο, εμφυλοχωρεί μάλλον μονίμως η θεολογία, ακόμη και σε αυτό. Παρ' όλα αυτά η γιόγκα είναι κάτι που είναι σεβαστό γιατί σε πολλούς ανθρώπους προσφέρει, τους βοηθάει και πνευματικά και ψυχικά και βιολογικά. Είναι ένα μεγάλο δώρο. Εμείς οι Έλληνες έχουμε κάνει δώρο την γυμναστική, αυτοί έχουν κάνει τη γιόγκα. Μοιάζουν. Το καθένα με διαφορετικό τρόπο βοηθάει τους ανθρώπους σε όλα τα επίπεδα. Θέλω να πω το εξής. Οι δύο γλώσσες
και τα σανσκριτικά και τα αρχαία ελληνικά είναι η ίδια ρίζα και οι δύο γλώσσες. Αν ψάξει κάποιος προσεκτικά, εγώ μελετήσα τα σανσκριτικά όταν ήμουν 20-25 νέος και βρήκα ότι έχουν κοινές ρίζες στις πιο πολλές λέξεις. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον και δικαίως οι επιστήμονες εδώ και 2-3 αιώνες ενώνουν αυτούς τους πολιτισμούς και τον έχουν ονομάσει Ινδοευρωπαϊκό πολιτισμό. Έχουν δίκιο. Κάνω όμως αυτή την αναφορά για το εξής στοιχείο που για εμένα είναι καθοριστικό. Τώρα τη στιγμή που μιλάω, οι Ινδοί διαπραγματεύονται την ιστορία της λέξεως Ινδία και προσπαθούν να βρούνε τη ρίζα, αν έχει σχέση με τις αποικίες, αν έχει σχέση με τους αποικιοκράτες κλπ. Αυτό θα το διευθετήσω εδώ και τώρα, είμαι σε θέση να το κάνω, είναι χρήσιμο για όλους τους ανθρώπους, αλλά ιδίως για τους Ινδούς. Η λέξη Ινδία είναι το όνομα του Θεού. Είναι το όνομα, στα ελληνικά ο μέγιστος, ο υπέρτατος Θεός είναι ο Δίας. Είναι Δίας, το δέλτα το ελληνικό είναι δι. Αυτή η λέξη είναι ίδια με τη λέξη Θεός, έχω σημειώσει μερικές, είναι το divine, είναι το deva, είναι το Δίας, είναι το devi, είναι το div και στην πραγματικότητα σημαίνει σε όλες τις γλώσσες και στα σανσκριτικά και στα ελληνικά είναι ο Θεός του φωτός, ο Θεός του ουρανού ή ο Κύριος του φωτός, ο Κύριος του ουρανού. Την ίδια ρίζα έχει η λέξη theology. Είναι το Deus, Δίας, Θείας, Δίας, γίνεται theology. Εδώ να πω το εξής, ότι στη λέξη theology θα μου δίνεται η ευκαιρία να πω το εξής. Είναι ένα μέγιστο δώρο των Ελλήνων στην παγκόσμια γλώσσα η λέξη λόγος. Το logic, το theology, από το theology ορμόμενος, δράτω την ευκαιρία αυτή. Έχουμε το geology, έχουμε το theology, έχουμε όσες λέξεις υπάρχουν με το astrology, το meteorology, όλες αυτές οι λέξεις έχουν την κοινή ελληνική λέξη λόγος. Η μεγαλύτερη λέξη πνευματική και επιστημονική στον πλανήτη Γη είναι ελληνική. Όμως για να αναλύσω τη λέξη λόγος σε ένα βίντεο για τους δύο αυτούς πολιτισμούς θέλει ξεχωριστό βίντεο, γιατί είναι μια λέξη που καθορίζει τον παγκόσμιο πολιτισμό αυτή τη στιγμή. Πάντως την αναφέρω για να πω γιατί οι Έλληνες δώσανε το όνομα Ινδία, δεν είναι στην τύχη. Η Ινδία, η λέξη αυτή προέρχεται απευθείας, είναι ο Θεός του ουρανού, ο Θεός του φωτός. Υπάρχουν στα σανσκριτικά οι λέξεις αυτές, Devi, Divine κλπ. Άρα μην το κοιτάτε Ινδί, είναι μια ξένη λέξη, δεν είναι καθόλου ξένη λέξη. Η λέξη Ινδία είναι Ινδοευρωπαϊκή λέξη. Οι Έλληνες έχουν δώσει το όνομα Αίγυπτος, έχουν δώσει το όνομα Ασία, ωκεανός, Ευρώπη, ουρανός, γαλαξίας. Εντάξει, μέσα σε αυτό δώσαν και το όνομα Ινδία που υπάρχει όμως στα σανσκριτικά. Για σκεφτείτε το, δεν είναι απλό αυτό. Θέλω να πω το εξής. Έχουμε ένα κοινό εχθρό και οι Ινδοί, εντάξει τώρα κάνω για την ιστορία και για τη φιλοσοφία, αλλά είναι μια ευκαιρία να αναφερθώ και σε ένα κοινό εχθρό που έχουν και οι Έλληνες και οι Ινδοί. Τι είναι αυτό, οι μουσουλμάνοι. Δεν είναι σωστό να το αναφέρω σε ένα πνευματικό βίντεο, αλλά πρέπει να το αναφέρω γιατί δείχνει και εδώ μια ταύτιση και μια κοινή θέση. Οι Ινδοί, ξέρετε ότι το Πακιστάν είναι Ινδία και οι Πακιστανοί είναι Ινδοί. Τι τους διαχωρίζει? Η θρησκεία, ο Μωαμεθανισμός, είναι μουσουλμάνοι. Αυτό είναι καθοριστικό στοιχείο, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι είναι Ινδοί και τώρα μάχονται τη μητέρα Ινδία. Γιατί άλλαξαν την πίστη, έγιναν μουσουλμάνοι. Αυτή είναι η διαφορά, δεν υπάρχει άλλη διαφορά και επιπλέον δεν υπάρχει έθνος ή χώρα Ινδία. Είναι φτιαγμένο τώρα αυτές οι λέξεις. Τι σχέση έχει αυτό με την Ελλάδα? Το ίδιο πρόβλημα έχει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή με τους άλλους μουσουλμάνους, με τους Τούρκους. Αυτή τη στιγμή οι Τούρκοι είναι στα χωράφια, είναι στα οικόπεδα, είναι στα πατρογονικά κτήματα, στα σπίτια, στις κατοικίες, στους ναούς των Ελλήνων και λένε η πατρίδα μας. Ενώ οι Τούρκοι ξέρετε, έχουν έρθει από τη Σιβηρία. Επίσης, σκεφτείτε ότι εμείς έχουμε ένα πρόβλημα τώρα τη στιγμή που μιλάω, γιατί οι Τούρκοι δεν λένε είμαστε βάρβαρος λαός. Τώρα τη στιγμή που μιλάω, η Μητρόπολη των Χριστιανών είναι ο ναός της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη. Ο μέγιστος ναός των Χριστιανών. Και οι Τούρκοι τώρα τον έχουν κάνει τζαμί. Εκεί βρίσκονται. Δηλαδή έχουμε ακόμη και στους εχθρούς. Η Ινδία έχει μια ταύτιση με τους Έλληνες και τον ελληνικό πολιτισμό. Έχει τους ίδιους κοινούς αντίπαλους. Η διαφορά όμως, η πραγματική διαφορά που αυτό καθορίζει τα πάντα, αλλά αυτό δεν είναι διαφορά
του ελληνικού πολιτισμού με τον Ινδικό πολιτισμό. Είναι μια διαφορά του ελληνικού πολιτισμού με τον παγκόσμιο πολιτισμό επί συνόλου, με όλες τις χώρες. Οι Έλληνες έχουν πάντα μέσα στο μυαλό τους, μέσα στη σκέψη τους, έναν πνευματικό κόσμο και λειτουργούν ως πνευματικά όντα από την αρχή ως το τέλος και κάθε τι το βλέπουν μέσα από ένα πνευματικό πρίσμα. Έτσι δεν γεννάνε εργαλεία ο πολιτισμός των Ελλήνων, γεννάει έναν πνευματικό κόσμο. Τι σημαίνει αυτό? Η ιστορία δεν υπάρχει στους άλλους λαούς, υπάρχει θεολογία. Ο αθλητισμός δεν υπάρχει στους άλλους λαούς, υπάρχει άθληση όπως το γιόγκα που είναι για να ενωθούμε με το θείο, ενώ στους Έλληνες είναι ο αθλητισμός. Η φιλοσοφία δεν υπάρχει στους άλλους λαούς, υπάρχει θεολογία. Η δημοκρατία. Ξέρετε ότι ακόμη στην εποχή μας δυστυχώς πολλά έθνη, πολλοί λαοί δεν ξέρουν, δεν γνωρίζουν τι είναι η δημοκρατία, δεν την έχουν γευτεί, δεν την έχουν ζήσει ποτέ. Οι Έλληνες την έχουν πάνω από 2.500 χρόνια πριν. Η δικαιοσύνη. Τώρα η δικαιοσύνη που στο δυτικό κόσμο την αντιγράφουν άλλοι λαοί και προσπαθούν όλοι να την ενσωματώσουν, νομίζουν ότι στηρίζεται στο ρωμαϊκό δίκαιο. Το ρωμαϊκό δίκαιο στηρίζεται στο ελληνικό δίκαιο. Το θέατρο έχει πολλά στοιχεία λοιπόν από τον ελληνικό πολιτισμό, είναι καθοριστικά γιατί καθορίζουν το πνευματικό μέρος του πανανθρώπινου πολιτισμού. Σε αυτό το σημείο η Ελλάδα σαφώς είναι υπέρτερη. Όμως η μοναδική χώρα που μπορεί να πλησιάσει έστω με την θεολογία αυτόν τον πνευματικό πολιτισμό των Ελλήνων είναι η Ινδία. Γι' αυτό και έκανα αυτό το βίντεο σαν αφορμή περισσότερο για να σκεφτούν οι άνθρωποι, γιατί αν αναλύσεις αυτά που λέω πρέπει να κάνεις 20-30 βίντεο. Εγώ δεν έχω αυτό το χρόνο, ίσως δεν έχω αυτές τις δυνατότητες. Φίλοι μου, καταλαβαίνω ότι αυτά που είπα είναι μια πολύ μικρή λεπτομέρεια στην ιστορία αυτών των δύο λαών. Ελπίζω, εύχομαι αυτά τα δύο μεγάλα έθνη με τον απέραντο πολιτισμό, απέραντο σημαίνει που δεν έχει πέρας, δεν τελειώνει, με τον απέραντο πολιτισμό και των δύο εύχομαι να είναι μεταξύ τους σε αγαστή σχέση, να υπάρχουν στην ανθρωπότητα και να φωτίζουν τον κόσμο μας και να φωτίζουν και τον κόσμο των παιδιών μας. Ελπίζω πως η ευχή μου αυτή θα είναι μια πραγματικότητα στο μέλλον. Εύχομαι τα καλύτερα για όλους. Ευχαριστώ.